σε ένα ακόμα Chart Show Your Countdown. Καλησπέρα στο υπέροχο κοινό καταρχήν. Και το λέω και το εννοώ με όλη μου την καρδιά. Διότι έχω πει πολλές φορές ότι αυτή η εκπομπή είναι περισσότερο πάρτι. Και ένα πάρτι χωρίς καλεσμένους δεν είναι πάρτι. Και επειδή είστε οι καλεσμένοι μας, καλώς ήρθατε. Ελπίζουμε και σήμερα να δώσετε παλμό και να δώσετε ρυθμό, γιατί τον χρειαζόμαστε. Καλησπέρα και σε εσάς που μας βλέπετε από το σπίτι. Είχα διαβάσει κάποια φορά σε ένα τοίχο ότι το πρόβλημα με τη ζωή είναι ότι δεν έχει μουσική υπόκρουση. Και θα συμφωνήσω απόλυτα με αυτό. Γιατί σκεφτείτε το, τι θα ήταν η ζωή μας χωρίς μουσική. Τι θα ήταν πραγματικά η ζωή μας αν δεν είχαμε αυτό το υπέροχο soundtrack να παίζει πάντα από πίσω. Και τι θα ήταν η ζωή μας αν δεν είχαμε αυτούς τους καταπληκτικούς ανθρώπους να μας τη γεμίζουν με μελωδίες που όλοι έχουμε σιγοτραγουδήσει. Τι θα ήταν η ζωή μας, κυρίες και κύριοι, χωρίς τους συνθέτες. Με μια από τις ιδιότητές μου, σαν στιχουργός, είχα την τύχη όλα αυτά τα χρόνια να συνεργαστώ με μερικούς από αυτούς. Νιώθω πραγματικά ευλογημένη γι' αυτό, νιώθω πάρα πολύ τυχερή. Οι άνθρωποι αυτοί μας έχουν χαρίσει τα καταπληκτικά τραγούδια, τα οποία έχουμε τραγουδήσει, έχουμε ερωτευτεί, έχουμε κλάψει, έχουμε αγαπήσει. Μερικοί από αυτούς είναι σήμερα εδώ κοντά μας. Αλλά με όλους θα ασχοληθούμε απόψε, γιατί σήμερα στο Chart Show Your Countdown αναζητάμε όλοι μαζί τον πιο επιτυχημένο συνθέτη όλων των εποχών στην Ελλάδα. Καλησπέρα στους αγαπημένους μου Πέτρο Δραγουμάνο, Κώστα Ζήκο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Ναταλία. Τι εννοούμε όταν λέμε συνθέτη και θέλω να μου πεις τη διαφορά, διότι είναι άλλο ο τραγουδοποιός και είναι άλλο ο συνθέτης. Σωστά. Σωστό. Τραγουδοποιός είναι αυτός που γράφει τραγούδια, γράφει μουσική, τα λέει, είναι και τραγουδιστής και συνθέτης, πολλές φορές είναι και στιχουργός. Βεβαίως. Σήμερα όμως θα ασχοληθούμε με τους συνθέτες, αυτοί που βάζουν τη μουσική, συνήθως σε στίχους άλλων και αναθέτουν στους τραγουδιστές να ερμηνεύσουν. Μάλιστα. Στη σημερινή μας λίστα, αγαπημένο Κώστα, θέλω να μου πεις πότε γεννήθηκε ο μεγαλύτερος σε ηλικία συνθέτης που θα συναντήσουμε και πότε γεννήθηκε ο μικρότερος. Ο μεγαλύτερος γεννήθηκε το 1905, πολύ παλιά λοιπόν, και ο νεότερος το 1971. Πω πω. Καλύπτουμε πολύ μεγάλη γκάμα, έτσι. Έναν αιώνα, εύκολα. Έναν αιώνα, εύκολα. Στο βίντεο που ακολουθεί, οι συνήθεις ύποπτοι, οι γνωστοί και αγαπημένοι διάσημοι φίλοι, μιλούν για τους δικούς τους αγαπημένους συνθέτες. Ποιος πιστεύουν ότι είναι ο πιο επιτυχημένος. Για να δούμε. Ξεκινάει η αντίστροφη μέτρηση για να ανακαλύψουμε ποιος είναι ο πιο επιτυχημένος Έλληνας συνθέτης όλων των εποχών στην Ελλάδα. Το έχω. Θα αρχίσω από τους πιο παλιούς. Ο Ατίκ, ο Μωράκης, ο Καλδάρας. Εγώ φεύγω απ' τα όνειρά σου και καλή... Γιώργος Κατσαρός. Μάρκος Λαβδακάρης. Χαματοκλάβα σου λαπούν βρε. Ποιος άλλος. Αντώνης Βαρδής. Αλέκος Χρυσοβέργης. Μας υποχρέωσες. Μας υποχρέωσες. Τσιτσάκη. Ευανθία Ρεβούτσικα. Τι άλλο. Πώς να ξεχωρίσεις. Πάρα πολλούς αγαπώ. Αγαπημένοι Έλληνες συνθέτες. Ο πιο αγαπημένος μου συνθέτης είναι ο Θάνος Μικρούτσικος, κυρίως με την δουλειά που έκανε με τον Δημήτρη τον Μητροπάνο. Τι με κοιτάζεις, Ρόζα, μου διάζομαι. Από τους νεότερους θα ξεχώριζα τον Σταμάτη Γκραουνάκη. Σουγιούλ. Άρχισαν τα όργανα, σήκω απ' τη θέση. Αδυναμία μου είναι ο Λοΐζος, ο Μάνος. Όλα σε θυμίζουν. Απλά και αγαπημένα. Πολύ, πολλούς. Ποιοι Έλληνες συνθέτες έχουν τιμηθεί με πολλούς χρυσούς και πλατινένιους δίσκους? Ο Μίμης Πλέσας έχει τιμηθεί πάρα πολλές φορές με πλατινένιους και χρυσούς δίσκους. Ο Ζαμπέτας. Και χίλια περιστέρια να σου φιλούν τα χέρια και εγώ να σ' αγαπώ.
Θεοφάνους, Φίβος, Καρβέλας. Όλοι μαζί ομόρφιναν την ελληνική μουσική. Τι κάνει έναν συνθέτη διαχρονικό? Διαχρονικός είναι το συνθέτης που γράφονται, όπως λένε, στον κατάλογο τραγούδια. Έχει αγαπηθεί από όλη τη μάζα την κοινωνική. Βλέπει να αντέχουν τα τραγούδια του στον χρόνο. Ποιους Έλληνες συνθέτες θα συναντήσουμε στο σημερινό Chart Show Your Countdown? Δεν μπορώ να πω. Ατζινάσιο. Τι θέλεις να κάνω, τι θέλεις. Νομίζω ότι σε αυτό το Chart Show θα συναντήσουμε τους διαχρονικότερους συνθέτες. Το Σπανό, το Σταμάτη Σπανοτάκη. Η ζωή που περνά και χάνεται. Επίσης σίγουρα θα είναι ο Αντώνης Βαρδής και ο Χρήστος Νικολόπουλος. Και με ποια σειρά θα τους βάλει κανείς? Το Top 35 του σημερινού Chart Show Your Countdown βασίζεται στις πωλήσεις των δίσκων του εκάστοτε συνθέτη, στο πλήθος των τραγουδιών που έχει γράψει και στη διαχρονικότητα του έργου του. Από τους πολυγραφότερους θα έλεγα ότι για την εποχή μας μάλλον είναι ο Φίβος, Εξαρχάκος, Μαρκόπουλος, Θεοφάνη. Μα δεν τελειώσαμε, δεν γίνεται, σου λέω. Ο Γιαννίδης, ο Μιζάκης. Πήρα τις άγυρες για ξένους τόπους. Έχω ξεχάσει κι άλλους, είναι τόσοι πολλοί. Ποιος συνθέτης θα είναι στην κορυφή του Chart Show Your Countdown? Μη μου πεις, κάτσε περίμενε, το βρω. Μα ο αγαπημένος μου, ο Μάνος Χατζηδάκης. Χαρτινά το φεγγαρά. Για μένα στην κορυφή πρέπει να είναι ο Μίμης Πλέσας, κυρίως γιατί είναι από τους αγαπημένους μου. Θα πιω απόψε το φίλο. Θείος Μίκης, βέβαια. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε. Καλώς ήλθατε στο Chart Show Your Countdown, την απόλυτη μουσική εκπομπή.